συμπεριλάβει τελικά στις γενικότερες ρυθμίσεις και αυτές τις συντάξεις και των βουλευτών και των εκπροσώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης. Το μέτρο αυτό έχει ήδη ληφθεί. Σήμερα δεν υπάρχουν συντάξεις στους βουλευτές πλην των συντάξεων από τα ασφαλιστικά τους ταμεία. Και μόνο αυτές. Και όσον αφορά κάποιες παλιότερες συντάξεις, οι οποίες ήταν πολλαπλές, εκεί ήδη μπαίνει το ανώτερο πλαφόν στις πολλαπλές συντάξεις, που έτσι κι αλλιώς ισχύει για όλους. Και ταυτοχρόνως κάποιες εξ αυτών, που φαίνεται έτσι ιδιαίτερα προκλητικός ο αριθμός, είναι εξαιρετικά λίγες, ενδεχομένως και μονοψήφιο νούμερο. Επομένως, το βασικό που αφορά όμως το τώρα και το μετά και αφορά το αν οι βουλευτές παίρνουν μία ή πολλαπλές συντάξεις, επαναλαμβάνουμε ότι ήδη αυτό έχει συμβεί. Δεν υπάρχουν πολλαπλές συντάξεις για τους βουλευτές και ο κάθε βουλευτής θα παίρνει, ανάλογα με το επάγγελμά του και ανάλογα με το ταμείο το οποίο πληρώνει, την σύνταξη από το ασφαλιστικό του ταμείο. Να σας ρωτήσω λίγο διαφορετικά, κύριε εκπρόσωπε. Ο στόχος της αξιολόγησης, της σύντομης αξιολόγησης για να ανοίξει η συζήτηση για το χρέος, που σύμφωνα με την κυβέρνηση και τον ίδιο τον Πρωθυπουργό είναι ο σταθμός για να αλλάξει σελίδα η χώρα. Ο στόχος αυτός είναι σημαντικότερος από μια μικρή περικοπή οριζόντια των συντάξεων? Και σας το ρωτάω αυτό διότι φαίνεται ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν κάνει πίσω. Κοιτάξτε, όσον αφορά το τι θα συμβεί με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, είναι κάτι που μένει να το δούμε. Όπως σας είπα και στην αρχική μου τοποθέτηση, το Euro Working Group δεν ήταν αυτό το οποίο θα άλλαζε κάτι στην μέχρι στιγμή στάση ή θα διατύπωνε κάτι διαφορετικό, δεν έχει τέτοια εξουσιοδότηση. Ωστόσο, σε επανειλημμένες ερωτήσεις που έγιναν και χθες σε αυτή τη συζήτηση και από πλευράς των ευρωπαϊκών θεσμών και από εμάς, ασκήθηκαν μεγάλες πιέσεις προς το ΔΝΤ προκειμένου να δικαιολογήσει επαρκώς το γιατί εμένει σε διαφορετικές αντιλήψεις που ξεπερνάνε τη συμφωνία την οποία από κοινού έχουμε αποδειχθεί το καλοκαίρι. Και από την πλευρά μας και από την πλευρά των Ευρωπαίων έγινε σαφές ότι θα κινηθούμε στα πλαίσια αυτής της συμφωνίας. Και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μέσα από αυτό εκτίθεται, διότι δεν υποστηρίζει αρκετά γιατί πρέπει να μιλήσουμε για άλλη συμφωνία και όχι αυτή που το καλοκαίρι συμφωνήσαμε, με δεδομένο και με στοιχεία οικονομικά τα οποία παρουσιάστηκαν και δείχνουν ότι τα στοιχεία πάνω στα οποία δομήθηκε η συμφωνία του καλοκαιριού, τα οικονομικά στοιχεία, σήμερα είναι καλύτερα και από αυτά που προβλέφτηκαν τότε. Επομένως, χρειάζεται έστω και μια επαρκής δικαιολόγηση γι' αυτό, την οποία δεν την έχει εμφανίσει ακόμα το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Απ' την άλλη πλευρά, ολοκληρώνω, έχουμε πει ότι βεβαίως εμείς έχουμε κάνει αρκετές υποχωρήσεις προκειμένου να φτάσουμε στη συζήτηση για το χρέος, που τη θεωρούμε κεντρική για τα επόμενα, για το μέλλον της χώρας. Ωστόσο, στις δεσμεύσεις μας είναι ότι σε αυτή την πορεία επιλέγουμε να κινηθούμε με το λαό όρθιο. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται στο πόσες υποχωρήσεις θα μπορούσε να κάνει κανείς και μέχρι ποιο σημείο. Έχετε εξαντλήσει δηλαδή τα όρια υποχωρήσεων? Υπάρχουν ζητήματα και άλλα ανοιχτά πέραν του ασφαλιστικού. Νομίζω ότι το ασφαλιστικό έχουν δεχτεί και οι θεσμοί ότι η πρότασή μας είναι αποδεκτή, ότι είναι μια πρόταση που στη δομή της συμφωνούν άπαντες. Κάποιες τεχνικές λεπτομέρειες ακόμα εξετάζονται από τα τεχνικά κλιμάκια και ανταλλάσσονται και πληροφορίες και νούμερα κτλ. Νομίζουμε όμως ότι στο ασφαλιστικό ιδιαίτερα έχει φτάσει κοντά στο όριο της η διαπραγμάτευση και είμαστε κοντά, θα μπορούσε εύκολα να έρθουν οι θεσμοί δηλαδή και να προχωρήσουμε. Αλλά δεν πάβει να ισχύει ότι υπάρχουν ανοιχτές διαπραγματεύσεις και για τα άλλα ζητήματα τα οποία αφορούν την πορεία της πρώτης αξιολόγησης.